Μάθημα 1. Έβρεση ασημικών. Χαίρομαι που ακούω ότι οι αποτυχίες μπορούν τελικά να έχουν ασημένη επένδυση. Απολύτως. Συχνά μας διδάσκουν πολύτιμα μαθήματα που δεν θα μαθαίναμε διαφορετικά. Ακριβώς. Μερικές φορές οι πιο δύσκολες στιγμές οδηγούν στη μεγαλύτερη ανάπτυξη. Έχετε βιώσει μια αποτυχία που αποδείχθηκε ευεργετική? Ναι, κάποτε απέτυχα σε μια σημαντική εξέταση, αλλά με όθησε να μελετήσω πιο αποτελεσματικά. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Όλα έχουν να κάνουν με το πώς πλαισιώνουμε τις εμπειρίες μας. Οριστικά. Πιστεύω ότι κάθε οπισθοδρόμηση μπορεί να είναι μια ρύθμιση για μια επιστροφή. Λατρεύω αυτή την νοοτροπία. Ενθαρρύνει την ανθεκτικότητα και τη θετικότητα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αγκαλιάζετε τις προκλήσεις ως μέρος του ταξιδιού. Μάθημα 2. Δημιουργικές λύσεις. Μια ιδέα είναι να μετατρέψετε ένα παλιό ράφι σε ένα λειτουργικό κομμάτι προσθέτοντας ράφια. Αυτό είναι δημιουργικό. Τι θα λέγατε να επαναφέρετε τα έπιπλα για μια φρέσκια εμφάνιση? Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα και να μειώσετε τη σπατάλη. Λατρεύω τα DIY έργα. Επιτρέπουν την προσωπική έκφραση στη διακόσμηση του σπιτιού. Ακριβώς. Έχετε ασχοληθεί με κάποιο ενδιαφέρον έργο το τελευταίο καιρό? Μετέτρεψα μια παλιά σκάλα σε ράφι. Έγινε υπέροχο. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Πρέπει να φαίνεται μοναδικό και εγωιτευτικό. Ναι, προσθέτει χαρακτήρα στο ζωτικό μου χώρο. Σας αρέσουν τα έργα DIY? Το κάνω. Πρόσφατα έφτιαξα ένα τραπεζάκι σαλονιού από ανακυκλωμένο ξύλο. Αισθάνεται επιβράβευση. Μάθημα 3. Οικονομικές συνομιλίες. Ανησυχείτε ποτέ για τα χρήματα? Ναι, μερικές φορές παλεύω με τα οικονομικά. Μπορεί να είναι αρκετά αγχωτικό. Καταλαβαίνω. Ο προϋπολογισμός μπορεί να είναι δύσκολος, ειδικά με απροσδόκητα έξοδα. Απολύτως. Προσπαθώ να παρακολουθώ τις δαπάνες μου, αλλά δεν είναι πάντα εύκολο. Έχετε βρει αποτελεσματικές μεθόδους κατάρτισης προϋπολογισμού που λειτουργούν για εσάς? Χρησιμοποιώ μια εφαρμογή που με βοηθά να παρακολουθώ τα έξοδα και τους στόχους εξοικονόμησης. Αυτό ακούγεται χρήσιμο. Ίσως χρειαστεί να δοκιμάσω κάτι παρόμοιο. Με βοηθάει πραγματικά να παραμένω υπόλογος και να δίνω προτεραιότητα στις δαπάνες μου. Μπορώ να δω πως αυτό θα μείωνε το άγχος. Είναι σημαντικό να βρείτε ισορροπία. Μάθημα 4. Ποιοτικός χρόνος. Είναι μια κοινή ανησυχία. Πώς το αντιμετωπίζετε? Σχεδιάζω ποιοτικό χρόνο με τα αγαπημένα μου πρόσωπα για να βοηθήσω στη διαχείριση του άγχους. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Το να περνάς χρόνο με την οικογένεια μπορεί πραγματικά να σου φτιάξει τη διάθεση. Απολύτως. Είτε πρόκειται για δείπνο είτε για βραδιά παιχνιδιού, κάνει τη διαφορά. Συμφωνώ. Αυτές οι στιγμές δημιουργούν μόνιμες αναμνήσεις που έχουν τη μεγαλύτερη σημασία. Ακριβώς. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να επανασυνδεθείτε και να μοιραστείτε τη χαρά. Έχετε κάνει κάτι ιδιαίτερο με την οικογένειά σας πρόσφατα? Είχαμε ένα πικνίκ το περασμένο Σαββατοκύριακο και ήταν τόσο διασκεδαστικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μου αρέσουν και οι υπαίθριες δραστηριότητες όπως αυτή.
Μάθημα 5. Ιστορία μετανάστευσης. Πολλοί μετανάστες από την Ανατολική Ευρώπη έφτασαν επίσης στο Σικάγο κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Οι συνεισφορές τους έχουν διαμορφώσει σημαντικά την πόλη. Απολύτως. Κάθε κοινότητα φέρνει τη δική της κουλτούρα και παραδόσεις. Είναι συναρπαστικό πως οι διαφορετικές γειτονιές μπορούν να εμπλουτίσουν τις εμπειρίες μας. Ακριβώς. Έχετε εξερευνήσει περιοχές στο Σικάγο που αντικατοπτρίζουν αυτή την ποικιλομορφία? Ναι, μου αρέσει να επισκέπτομαι την πολωνική συνοικία. Το φαγητό και τα φεστιβάλ είναι απίστευτα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Θα ήθελα πολύ να ζήσω αυτόν τον πολιτιστικό πλούτο. Θα έπρεπε. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να μάθετε για διαφορετικές κληρονομιές. Συμφωνώ. Η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να εκτιμήσουμε το παρόν. Μάθημα 6. Ξεπερνώντας τις προκλήσεις. Τους αξίζουν αυτά τα ωφέλη, σωστά. Βλέπω. Αντιμετώπισες προκλήσεις? Ναι, η προσαρμογή σε ένα νέο περιβάλλον μπορεί να είναι αρκετά δύσκολη. Μπορώ να φανταστώ. Ποιες προκλήσεις αντιμετωπίσατε όταν μετακομίσατε? Το γλωσσικό εμπόδιο ήταν δύσκολο στην αρχή, αλλά δούλεψα σκληρά για να βελτιωθώ. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η εκμάθηση μιας νέας γλώσσας απαιτεί αφοσίωση. Πραγματικά κάνει. Έπρεπε επίσης να προσαρμοστώ σε διαφορετικά πολιτισμικά πρότυπα. Αυτή πρέπει να ήταν μια εμπειρία που άνοιξε τα μάτια. Πώς τα κατάφερες? Ζήτησα υποστήριξη από τις τοπικές κοινωνίες. Έκανε τεράστια διαφορά. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Η δημιουργία συνδέσεων κτηρίου είναι απαραίτητη κατά τη διάρκεια των μεταβάσεων. Μάθημα 7. Αγορά με κάμερα. Ψάχνω για κάμερα με ταχύτερο σύστημα αυτόματης εστίασης. Ακούγεται έξυπνη επιλογή. Η γρήγορη αυτόματη εστίαση είναι απαραίτητη για την καταγραφή στιγμών. Ναι, ειδικά όταν φωτογραφίζετε κινούμενα θέματα. Μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά. Έχετε κάνει κάποια έρευνα σχετικά με το ποια μοντέλα να εξετάσετε? Έχω εξετάσει μερικές επιλογές, αλλά είμαι ακόμα αναποφάσιστος. Αυτό είναι κατανοητό. Υπάρχουν τόσες πολλές επιλογές εκεί έξω. Ακριβώς. Θέλω να βρω ένα που να ταιριάζει στις ανάγκες μου χωρίς να σπάσω τα χρήματα. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Είναι σημαντικό να ισορροπήσετε την ποιότητα και τον προϋπολογισμό. Οριστικά. Θα συνεχίσω να ψάχνω για συστάσεις. Μάθημα 8. Ειδοποίηση πλυντηρίου. Ναι, θα σας ειδοποιήσουμε μέσω κλήσης μηνύματος όταν τα ρούχα σας είναι έτοιμα. Αυτό είναι πραγματικά χρήσιμο. Με γλιτώνει από περιττά ταξίδια. Ακριβώς. Θα ξέρετε ακριβώς πότε θα γίνει. Είχες πολλά να πλύνεις αυτή τη φορά? Ναι, με περίμενε ένα σωρό ρούχα. Είναι υπέροχο να τα καθαρίζεις όλα. Μπορώ να σχετιστώ. Είναι πάντα ικανοποιητικό να έχεις φρέσκα, καθαρά ρούχα. Πλένετε συχνά τα ρούχα σας ή περιμένετε να μαζευτούν? Προσπαθώ να το κάνω τακτικά, αλλά μερικές φορές η ζωή είναι απασχολημένη, ξέρεις. Καταλαβαίνω απόλυτα. Μπορεί να είναι δύσκολο να συμβαδίζεις με τα πάντα. Στα σίγουρα. Έχετε κάποιες συμβουλές για να διευκολύνετε την ημέρα του πλυσίματος?
Μάθημα 9. Καταπολέμηση των φόβων. Όταν έφτασα, η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά, αλλά ήμουν αποφασισμένη να νικήσω τους φόβους μου. Αυτό είναι γενναίο. Γιατί ένιωθες νευρικός? Είχα αγωνία για την πρώτη μου δημόσια ομιλία. Το να μιλάς μπροστά σε κόσμο μπορεί να είναι τρομακτικό. Μπορώ να φανταστώ. Θέλει πολύ κουράγιο για να σηκωθείς και να μιλήσεις. Πώς πήγε? Παραδόξως καλά. Μόλις ξεκίνησα, τα νεύρα έσβησαν. Αυτό είναι φανταστικό. Είχατε κάποια στρατηγική για να ηρεμήσετε τα νεύρα σας? Ναι, έκανα εξάσκηση στις βαθιές αναπνοές εκ των προτέρων, κάτι που πραγματικά βοήθησε. Αυτή είναι μια εξαιρετική τεχνική. Συχνά χρησιμοποιώ την οπτικοποίηση για να φανταστώ τον εαυτό μου να πετυχαίνει. Αυτή είναι μια καλή μέθοδος. Όλα έχουν να κάνουν με την οικοδόμηση εμπιστοσύνης, έτσι δεν είναι? Μάθημα 10. Ακεραιότητα αθλητισμού. Υπάρχουν προβλήματα πέρα από μεμονωμένους αθλητές, όπως ο Τζόνσον που παίρνει φάρμακα για να βελτιώσει την απόδοση. Είναι ένα περίπλοκο ζήτημα, έτσι δεν είναι? Τα φάρμακα που βελτιώνουν την απόδοση επηρεάζουν την ακεραιότητα των αθλημάτων. Ακριβώς. Εγείρει ερωτήματα σχετικά με τη δικαιοσύνη και το πνεύμα του ανταγωνισμού. Συμφωνώ. Δεν πρόκειται μόνο για έναν αθλητή. Επηρεάζει ολόκληρη την κοινότητα. Ναι. Μπορεί να μαυρώσει τη φήμη του ίδιου του αθλήματος. Πώς πιστεύετε ότι πρέπει να αντιμετωπιστεί αυτό το ζήτημα? Πιστεύω ότι οι αυστηρότεροι κανονισμοί και η εκπαίδευση σχετικά με τους κινδύνους είναι απαραίτητες. Αυτό είναι λογικό. Οι αθλητές πρέπει να κατανοήσουν τις μακροπρόθεσμες συνέπειες. Οριστικά. Και θα πρέπει να ενθαρρύνονται να ανταγωνίζονται δίκαια χωρίς συντομεύσεις. Έχει να κάνει με την προώθηση ενός υγιούς και ανταγωνιστικού περιβάλλοντος. Μάθημα 11. Σέρφινγκ καναλιών. Κάθομαι εκεί και αλλάζω κανάλια με το τηλεχειριστήριο. Αυτός μπορεί να είναι ένας διασκεδαστικός τρόπος για να βρείτε κάτι ενδιαφέρον για να παρακολουθήσετε. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος? Μου αρέσουν τα ντοκιμαντέρ. Είναι και διασκεδαστικά και εκπαιδευτικά. Αυτά είναι υπέροχα. Μου αρέσει να μαθαίνω νέα πράγματα ενώ παρακολουθώ τηλεόραση. Ποιο είναι το τελευταίο που είδες? Παρακολούθησα ένα για τη ζωή των ωκεανών. Τα γραφικά ήταν εκπληκτικά. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Λατρεύω οτιδήποτε σχετίζεται με τη φύση. Πραγματικά σε κάνει να εκτιμάς τον κόσμο στον οποίο ζούμε. Προτιμάς να παρακολουθείς σειρές ή να παρακολουθείς ταινίες? Κλείνω προς τις σειρές. Είναι ωραίο να επενδύει σε χαρακτήρες με την πάροδο του χρόνου. Συμφωνώ. Είναι σαν να περνάς χρόνο με φίλους σε έναν διαφορετικό κόσμο. Μάθημα 12. Διακοπές. Τραγούδισαν μερικά από τα αγαπημένα μου κάλαντα. Μαζεύουμε επίσης δώρα τροφίμων και χρήματα για όσους έχουν ανάγκη. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο να σκορπίζεις χαρά κατά την περίοδο των γιορτών. Απολύτως. Είναι ωραίο να δίνεις πίσω στην κοινότητα. Σε τι είδους εκδηλώσεις συμμετέχετε? Λατρεύω τον εθελοντισμό σε τοπικά καταφύγια. Είναι μια ανταποδοτική εμπειρία. Αυτό ακούγεται ικανοποιητικό. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτούς που είναι λιγότερο τυχεροί. Ναι, και φέρνει επίσης ανθρώπους κοντά, δημιουργώντας μια αίσθηση κοινότητας. Ακριβώς.
Έχετε αγαπημένες παραδόσεις διακοπών? Μου αρέσει να ψήνω μπισκότα με την οικογένειά μου και να τα παραδίδω στους γείτονες. Αυτή είναι μια γλυκιά παράδοση. Όλα έχουν να κάνουν με τη δημιουργία αναμνήσεων. Μάθημα 13. Αγορά κράνους. Γεια, ψάχνω για νέο κράνος. Μπορείτε να βοηθήσετε? Φυσικά. Τι είδους κράνος ψάχνετε? Χρειάζομαι ένα κράνος για το ποδήλατο, κάτι ασφαλές αλλά κομψό. Αυτή είναι μια καλή επιλογή. Η ασφάλεια είναι το κλειδί. Έχετε κάποιο χρώμα που προτιμάτε? Σκέφτομαι ένα φωτεινό χρώμα για ορατότητα. Φοβερή ιδέα. Τα φωτεινά χρώματα είναι σημαντικά για την ασφάλεια. Θέλετε κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά? Ναι, θα ήθελα ένα με καλό αερισμό και ρυθμιζόμενους σημάντες. Αυτό είναι λογικό. Η άνεση είναι ζωτική σημασίας όταν οδηγείτε. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι ταιριάζει καλά σε μεγάλες διαδρομές. Μάθημα 14. Πρώιμη Αμερικανική ιστορία. Τι συνέβαινε στις σημερινές Ηνωμένες Πολιτείες κατά το 17ο αιώνα? Ήταν μια εποχή εξερεύνησης και διευθέτησης, ειδικά από τις ευρωπαϊκές δυνάμεις. Ναι. Οι πρώτοι άπικοι αντιμετώπισαν πολλές προκλήσεις, ειδικά κατά τη διάρκεια της πρώτης δύσκολης χρονιάς τους. Απολύτως. Πολλοί αγωνίστηκαν να προσαρμοστούν στο νέο περιβάλλον και δεν είχαν πόρους. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε την ανθεκτικότητά τους παρά αυτές τις δυσκολίες. Οριστικά. Η αποφασιστικότητά τους έθεσε τα θεμέλια για τις επόμενες γενιές. Πώς πιστεύετε ότι οι εμπειρίες τους διαμόρφωσαν τη χώρα στην οποία ζούμε σήμερα? Καθιέρωσαν μια κουλτούρα επιμονής και προσαρμοστικότητας που εξακολουθεί να αντυχεί. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε την ιστορία μας και να μαθαίνουμε από αυτήν. Μάθημα 15. Πρωινή ρουτίνα. Πριν βγω έξω, φροντίζω να ταΐζω το κατοικίδιό μου. Αυτό είναι υπεύθυνο για εσάς. Τι είδους κατοικίδιο έχετε? Έχω ένα σκύλο. Είναι πολύ ενεργητικός και πάντα πεινασμένος. Τα σκυλιά μπορεί να είναι τόσο ζωηρά. Ποιο είναι το όνομά του? Το όνομά του είναι Μαξ. Λατρεύει την πρωινή του ρουτίνα. Αυτό είναι γλυκό. Τον πας βόλτες μετά το τάισμα. Ναι, συνήθως πηγαίνουμε μια μικρή βόλτα για να ξεκινήσουμε τη μέρα. Αυτό ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος να δεθείτε. Τα σκυλιά ευδοκιμούν στη ρουτίνα. Ακριβώς. Δίνει θετικό τόνο και στους δυο μας. Μάθημα 16. Στυλ χορού. Ο τρόπος που χορεύω είναι διαφορετικός από τον τρόπο που χορεύει η μητέρα μου. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πώς θα περιγράφατε το στυλ σας? Το στυλ μου είναι πιο μοντέρνο και ενεργητικό, ενώ η μητέρα μου προτιμά την παραδοσιακή αίθουσα χορού. Και τα δύο στυλ είναι όμορφα με τον δικό τους τρόπο. Σας αρέσει να χορεύετε μαζί? Μερικές φορές. Είναι διασκεδαστικό να αναμειγνύουμε τα στυλ μας κατά τη διάρκεια των οικογενειακών συγκεντρώσεων. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη στιγμή. Ο χορός είναι ένας υπέροχος τρόπος σύνδεσης. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως διαφορετικές γενιές ερμηνεύουν το χορό. Ναι.
Κάθε στυλ λέει μια ιστορία και αντανακλά την προσωπικότητα, δεν νομίζετε? Οριστικά. Όλα έχουν να κάνουν με την έκφραση μέσω της κίνησης. Μάθημα 17. Ηθικές ανησυχίες. Η χρήση επικίνδυνων χημικών είναι λάθος. Δεν ασκεί το ηθικό ελάχιστο. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να ληφθούν υπόψη οι επιπτώσεις στην υγεία και το περιβάλλον. Ακριβώς. Οι εταιρείες πρέπει να δίνουν προτεραιότητα στην ασφάλεια έναντι του κέρδους, δεν νομίζετε? Απολύτως. Πρέπει να υπάρχουν αυστηρότεροι κανονισμοί για την προστασία όλων. Είναι ανησυχητικό το πως μερικοί άνθρωποι παραβλέπουν τις συνέπειες των πράξεών τους. Ναι, και είναι συχνά οι πιο ευάλωτοι που υποφέρουν περισσότερο. Πρέπει να ευαισθητοποιήσουμε για αυτά τα ζητήματα για να υπάρξει αλλαγή. Συμφωνώ. Η εκπαίδευση είναι το κλειδί για την προώθηση υπεύθυνων πρακτικών. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε ένα ασφαλέστερο και υγιέστερο μέλλον. Μάθημα 18. Nature's Buzz. Καθώς περπατούσαμε στον κήπο, οι μέλισσες βούιζαν οχελικά δίπλα μας. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η γιαγιά σας επεσήμανε διαφορετικά είδη λουλουδιών? Ναι, είχε πάντα την ικανότητα να τους αναγνωρίζει. Έκανε την εμπειρία πιο διασκεδαστική. Μπορώ να φανταστώ. Είναι υπέροχο να μαθαίνεις για τη φύση ενώ την απολαμβάνεις. Ακριβώς. Θα έλεγε επίσης ιστορίες για τη σημασία κάθε λουλουδιού. Οι ιστορίες κάνουν τα πάντα πιο ελκυστικά. Ποιο ήταν το αγαπημένο σου λουλούδι που επεσήμανε? Μου άρεσαν τα τριαντάφυλλα, ειδικά τα ζωηρά κόκκινα. Μύριζαν καταπληκτικά. Τα τριαντάφυλλα είναι κλασικά. Είχε κάποιο αγαπημένο της λουλούδι? Ναι, λάτρευε τις μαργαρίτες. Είπε ότι τις θύμισαν τα παιδικά της χρόνια. Μάθημα 19. Συναντήσεις στάσεων λεωφορείου. Περιστασιακά, αν αργήσω ή βρέχει, βλέπω τη στάση του λεωφορείου κοντά στο σπίτι σας. Αλήθεια, αυτό είναι βολικό. Παίρνετε συχνά αυτό το λεωφορείο? Μόνο όταν ο καιρός είναι κακός. Συνήθως, προτιμώ το περπάτημα. Το περπάτημα είναι ένας ωραίος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Πόσο καιρό σας παίρνει? Χρειάζονται περίπου 20 λεπτά. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να καθαρίσω το μυαλό μου. Συμφωνώ. Επιπλέον, μπορείτε να απολαύσετε το τοπίο στην πορεία. Ακριβώς. Αλλά εκτιμώ ότι έχω το λεωφορείο ως εφεδρικό. Είναι πάντα καλό να υπάρχουν επιλογές. Γνωρίζετε καλά το πρόγραμμα των λεωφορείων? Όχι πραγματικά. Βασίζομαι στην εφαρμογή για να με ενημερώνει. Μάθημα 20. Μοντέρνα ευρήματα. Υπάρχει ένα κατάστημα στο κέντρο της πόλης που πουλά μοντέρνες τσάντες. Μπορεί να έχουν αυτό που ψάχνετε. Αλήθεια, εδώ και λίγο καιρό έψαχνα για μια κομψή τσάντα. Αυτό το κατάστημα έχει μεγάλη ποικιλία. Νομίζω ότι θα σου άρεσε. Αυτό ακούγεται πολλά υποσχόμενο. Έχουν ποικιλία στυλ. Ναι, έχουν τα πάντα, από casual μέχρι επίσημες τσάντες. Τέλειος. Χρειάζομαι κάτι ευέλικτο και για δουλειά και για εξόδους. Νομίζω ότι θα βρείτε ακριβώς αυτό εκεί. Επιπλέον, οι τιμές είναι λογικές.
Αυτό είναι ακόμα καλύτερο. Λατρεύω μια καλή συμφωνία. Πότε πιστεύετε ότι πρέπει να πάμε? Τι θα λέγατε για αυτό το Σαββατοκύριακο? Μπορούμε να φτιάξουμε μια μέρα. Μάθημα 21. Αποκριάτικες αναμνήσεις. Κάποιοι είχαν μεγάλες κόκκινες μύτες που κορνάρανε τις έσφυγγες. Αυτό ακούγεται σαν ένα διασκεδαστικό καρναβάλι. Σας άρεσε η ατμόσφαιρα? Απολύτως. Ο ενθουσιασμός ήταν μεταδοτικός, ειδικά με όλο το γέλιο τριγύρω. Το λατρεύω αυτό. Υπήρξαν βόλτες που σας άρεσε ιδιαίτερα? Ναι, υπήρχαν και βόλτες με ελέφαντες. Θυμάμαι ακόμα πόσο συναρπαστικό ήταν. Η υπασία με ελέφαντες ακούγεται καταπληκτική. Βγάλατε καμιά φωτογραφία? Το έκανα. Αποτυπώνουν τέλεια τη χαρά εκείνης της ημέρας. Θα ήθελα να τα δω. Τα καρναβάλια δημιουργούν υπέροχες αναμνήσεις. Το κάνουν πραγματικά. Κάθε στιγμή είναι μαγική, δεν νομίζετε? Μάθημα 22. Οι οδηγίες γίνονται εύκολα. Είναι περίπου 10 λεπτά με τα πόδια από εδώ. Αυτό δεν είναι πολύ μακριά. Είναι στην αριστερή ή στη δεξιά πλευρά? Είναι στα αριστερά, αν έχετε θέα στο πάρκο. Δεν μπορείτε να το χάσετε. Μεγάλος. Ανυπομονώ να το τσεκάρω. Θα έπρεπε. Είναι επίσης ένα υπέροχο μέρος με ένα άνετο καφέ. Τέλειος. Μου αρέσει να βρίσκω μέρη όπου μπορώ να χαλαρώσω με ένα καλό βιβλίο. Αυτό το καφέ έχει μια υπέροχη ατμόσφαιρα γι' αυτό. Διαβάζετε συχνά πίνοντας καφέ? Ναι, το βρίσκω απίστευτα χαλαρωτικό. Κάνει την εμπειρία ανάγνωσης ακόμα καλύτερη. Συμφωνώ. Ένα καλό βιβλίο και ένας ωραίος καφές ταιριάζουν απόλυτα. Μάθημα 23. Χριστουγεννιάτικο παραμύθι. Αλλά ενώ κοιμάται, τον Σκρούτζ τον επισκέπτονται φαντάσματα από το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον του. Αυτή είναι μια τόσο κλασική ιστορία. Δίνει πραγματικά σημαντικά μαθήματα, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι επισκέψεις αλλάζουν εντελώς την οπτική του Σκρούτζ. Μου αρέσει το πως η ιστορία τονίζει τη σημασία της καλοσύνης και της γενεοδορίας. Ναι. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση να εκτιμούμε τους ανθρώπους γύρω μας. Το διαβάσατε πρόσφατα ή παρακολουθήσατε μια κινηματογραφική μεταφορά? Είδα μια ταινία την περασμένη εβδομάδα. Έγινε υπέροχα. Θα ήθελα να το δω κι εγώ. Η ιστορία είναι τόσο επίκαιρη ακόμα και σήμερα. Οριστικά. Κάθε φορά που το διαβάζει το παρακολουθώ, ανακαλύπτω κάτι νέο. Μάθημα 24. Ιστορία της Καλιφόρνια. Το 19ο αιώνα, λίγοι Μεξικανοί ζούσαν εκεί. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι συνέβη εκείνο το διάστημα? Οι Ηνωμένες Πολιτείες απέκτησαν τον έλεγχο της Καλιφόρνια κατά τη δεκαετία του 1840. Αυτή πρέπει να ήταν μια σημαντική αλλαγή για όλους όσους ζουν εκεί. Πραγματικά ήταν. Πολλοί πολιτισμοί αναμειγνύονται κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου. Φαντάζομαι ότι αυτό δημιούργησε μια πλούσια και ποικιλόμορφη κοινότητα. Απολύτως. Η ιστορία της Καλιφόρνια είναι τόσο συναρπαστική. Έχετε επισκεφθεί ιστορικά μνημεία από εκείνη την εποχή?
Ναι, επισκέφτηκα μερικές αποστολές. Λένε τόσο σημαντικές ιστορίες. Μάθημα 25. Επίβλεψη διαδικτύου. Οι γονείς πρέπει να επιβλέπουν τη χρήση του δικτύου από τα παιδιά τους. Αυτό είναι κρίσιμο. Το διαδίκτυο μπορεί να είναι και ωφέλιμο και επικίνδυνο για τα παιδιά. Ακριβώς. Αν και το διαδίκτυο έχει ορισμένα μειονεκτήματα, πολλοί άνθρωποι βλέπουν το δίκτυο ως σπόρο. Είναι ένα δίκοπο μαχαίρι. Ποιο πιστεύετε ότι είναι το πιο σημαντικό πράγμα που πρέπει να παρακολουθούν οι γονείς? Πιστεύω ότι η παρακολούθηση των αλληλεπιδράσεων των μέσων κοινωνικής δικτύωσης είναι το κλειδί. Ναι, εκεί μπορεί να προκύψουν πολλά προβλήματα. Η επικοινωνία είναι επίσης σημαντική. Οριστικά. Τα παιδιά θα πρέπει να αισθάνονται άνετα να συζητούν τις διαδικτυακές τους εμπειρίες. Σύμφωνος. Ο ανοιχτός διάλογος τους βοηθά να πλοηγούνται στο διαδίκτυο με ασφάλεια. Όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση μιας ισορροπίας μεταξύ ελευθερίας και ασφάλειας. Μάθημα 26. Οικονομικές περιπέτειες. Πήγα σε μαγαζιά για να βρω μοναδικά είδη. Αυτό ακούγεται σαν κυνήγι θησαυρού. Βρήκες φορέματα ή top? Βρήκα μερικά υπέροχα κομμάτια. Ένα φόρεμα ήταν ιδιαίτερα μοναδικό. Λατρεύω όταν συμβαίνει αυτό. Τα μαγαζιά μικρού μεγέθους μπορούν να έχουν τέτοιους κρυμμένους πολύτιμους λίθους. Απολύτως. Είναι πάντα συναρπαστικό να ανακαλύπτεις κάτι απροσδόκητο. Βρήκατε κάτι για ειδικές περιστάσεις? Ναι, βρήκα ένα όμορφο τόπ για ένα επερχόμενο πάρτι. Αυτό είναι φοβερό. Η οικονομία είναι πραγματικά ένας πολύ καλός τρόπος για να εξοικονομήσετε χρήματα. Στα σίγουρα. Επιπλέον, είναι φιλικό προς το περιβάλλον. Μάθημα 27. Κλείδωμα. Το νερό έμπαινε στην κλειδαριά, σηκώνοντας το σκάφος άλλα 10 ή 15 πόδια. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Πώς λειτουργεί αυτή η διαδικασία? Όταν η στάθμη του νερού ανεβαίνει, βοηθά το σκάφος να μετακινηθεί στο επόμενο τμήμα. Αυτό είναι έξυπνη μηχανική. Πρέπει να είναι πολύ αξιοθέατο για να το δείτε. Είναι πραγματικά. Το να βλέπεις σκάφη να ανεβαίνουν ή να πέφτουν είναι μαγευτικό. Μπορώ να φανταστώ. Έχετε πάει ποτέ σε σκάφος κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας? Ναι, έχω. Ένιωθα σαν μια περιπέτεια κάθε φορά. Θα ήθελα να το ζήσω. Ακούγεται σαν ένας μοναδικός τρόπος ταξιδιού. Οριστικά. Είναι ένα από τα καλύτερα μέρη των περιπετειών με σκάφος. Μάθημα 28. Ωφέλη συνεργασίας. Εξόχως. Νομίζω ότι η συνεργασία θα μπορούσε να ωφελήσει και τους δύο οργανισμούς μας. Απολύτως. Η συνεργασία μπορεί να δημιουργήσει πιο αποτελεσματικά αποτελέσματα. Ναι, ο συνδυασμός των πόρων μας θα μπορούσε να οδηγήσει σε καινοτόμες λύσεις. Ακριβώς. Σε ποιους συγκεκριμένους τομείς πιστεύετε ότι πρέπει να εστιάσουμε? Πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε με τα προγράμματα προβολής μας. Θα μπορούσαν να αλληλοσυμπληρώνονται καλά. Αυτό είναι λογικό. Η κοινή χρήση των δικτύων μας θα μπορούσε να διευρύνει σημαντικά την απήχησή μας. Δικαίωμα. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να οργανώσουμε κοινές εκδηλώσεις για να προσελκύσουμε περισσότερους συμμετέχοντες. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα δημιουργούσε μια αίσθηση κοινότητας και δέσμευσης.
Οριστικά. Ας σκεφτούμε μερικά πιθανά έργα που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μαζί. Μάθημα 29. Η δύναμη της μουσικής. Απολύτως. Είναι μια παγκόσμια γλώσσα που συνδέει τους ανθρώπους. Συμφωνώ απόλυτα. Η μουσική ξεπερνά τα σύνορα και τους πολιτισμούς αβίαστα. Ακριβώς. Μπορεί να προκαλέσει συναισθήματα και αναμνήσεις ανεξάρτητα από την καταγωγή σας. Ναι. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος που σας έχει απήχηση? Μου αρέσει μια μίξη ειδών, αλλά αγαπώ ιδιαίτερα την κλασική μουσική. Το κλασικό έχει τέτοιο βάθος και πολυπλοκότητα. Μπορεί να είναι τόσο καταπραγητικό. Είναι πραγματικά. Παίζεις κάποιο μουσικό όργανο? Πατάω στην κιθάρα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος να εκφραστώ. Αυτό είναι υπέροχο. Πάντα ήθελα να μάθω ένα όργανο. Μάθημα 30. Ισορροπημένες προοπτικές. Δικαίωμα. Γι' αυτό είναι σημαντικό να εστιάσετε τόσο στα δυνατά σημεία όσο και στα σημεία βελτίωσης. Απολύτως. Μια ισορροπημένη προοπτική μπορεί να οδηγήσει σε προσωπική ανάπτυξη. Ακριβώς. Η αναγνώριση των δυνατοτήτων μας βοηθά να χτίσουμε αυτοπεποίθηση. Και η αναγνώριση των περιοχών προς βελτίωση μας επιτρέπει να αναπτυχθούμε περαιτέρω. Ναι. Είναι σαν ένας οδικός χάρτης για την προσωπική μας ανάπτυξη. Θέτετε συγκεκριμένους στόχους με βάση αυτή την αυτοαξιολόγηση. Το κάνω. Θεωρώ ότι ο καθορισμός εφικτών στόχων με κρατά παρακινημένος. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Προσπαθώ επίσης να αξιολογώ την πρόοδό μου τακτικά. Είναι σημαντικό να σκεφτούμε από που ξεκινήσαμε και πόσο μακριά έχουμε φτάσει. Μάθημα 31. Κράτηση δωματίου. Παίρνετε το χρόνο σας. Εκτιμούμε τη βοήθειά σας. Συγχαρήκια. Διαθέτουμε ένα deluxe δωμάτιο για εσάς. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Τι ανέσεις περιλαμβάνει το deluxe δωμάτιο? Διαθέτει όμορφη θέα, κρεβάτι king size και μπάνιο που μοιάζει με σπα. Εκπληκτική επιτυχία. Αυτό ακούγεται πολυτελές. Ανυπομονώ να χαλαρώσω εκεί. Το αξίζεις. Είναι ο τέλειος χώρος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Απολύτως. Σίγουρα θα το αξιοποιήσω στο έπακρο. Έχετε σχέδια για τη διαμονή σας? Ελπίζω να εξερευνήσω τα τοπικά αξιοθέατα και να απολαύσω κάποιο χρόνο διακοπής. Μάθημα 32. Έβρεση πληροφοριών. Εντάξει, έχετε να προτείνετε που μπορώ να βρω αξιόπιστες πληροφορίες? Ναι. Συνιστώ να ελέγξετε τις ακαδημαϊκές βάσεις δεδομένων ή τους αξιόπιστους ιστότοπους ειδήσεων. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Συχνά κατακλείζομαι από τον τεράστιο όγκο πληροφοριών στο διαδίκτυο. Καταλαβαίνω. Είναι σημαντικό να φιλτράρετε την παραπληροφόρηση. Ακριβώς. Θέλω να διασφαλίσω ότι αυτό που διαβάζω είναι ακριβές και αξιόπιστο. Θα μπορούσατε επίσης να κοιτάξετε σε βιβλιοθήκες. Έχουν συχνά πόρους και προσωπικό για να σας βοηθήσουν. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Οι βιβλιοθήκες μπορούν να είναι ένας θησαυρός πληροφοριών. Απολύτως. Επιπλέον, μερικές φορές προσφέρουν εργαστήρια για τις ερευνητικές δεξιότητες.
Σίγουρα θα κοιτάξω την τοπική βιβλιοθήκη μου. Ευχαριστώ για την πρόταση. Μάθημα 33. Decluttering. Συμφωνώ. Διαπίστωσα ότι η δωρεά ή η πώληση αχρησιμοποιητών αντικειμένων μπορεί να είναι χρήσιμη. Απολύτως. Καθαρίζει χώρο και βοηθά τους άλλους ταυτόχρονα. Ναι. Επιπλέον, είναι ωραίο να γνωρίζω ότι κάποιος άλλος μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτό που δεν χρειάζομαι πλέον. Ακριβώς. Έχετε κάνει κάποια απορρόφηση πρόσφατα? Μόλις πέρασα από την ντουλάπα μου και ξεφορτώθηκα πολλά παλιά ρούχα. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι εκπληκτικό πόσο μπορούμε να συγκεντρώσουμε με την πάροδο του χρόνου. Είναι πραγματικά. Έμεινα έκπληκτος από το πόσα αντικείμενα δεν είχα φορέσει εδώ και χρόνια. Το ίδιο και εδώ. Προσπαθώ να κάνω μια εποχιακή κάθαρση για να κρατήσω τα πράγματα διαχειρίσιμα. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Ίσως υιοθετήσω κι εγώ αυτή τη ρουτίνα. Μάθημα 34. Παραγωγικές συναντήσεις. Ναι, το έκανα. Ήταν παραγωγικό, αλλά υπήρξε κάποια σύγκρουση. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι προκάλεσε τη σύγκρουση κατά τη διάρκεια της συνάντησης? Υπήρχαν διαφορετικές απόψεις σχετικά με την κατεύθυνση του έργου, γεγονός που πυροδότησε μια συζήτηση. Μπορώ να δω πώς θα συμβεί αυτό. Είναι σημαντικό να εκφράζονται διαφορετικές απόψεις. Ακριβώς. Ωστόσο, ήταν δύσκολο να παραμείνει η συζήτηση επικοδομητική. Αυτό είναι αλήθεια. Είναι εύκολο να θερμαίνονται οι συζητήσεις όταν εμπλέκονται συναισθήματα. Ναι. Καταφέραμε όμως να βρούμε κοινό έδαφος στο τέλος. Είναι υπέροχο να το ακούς. Η έβρεση λύσης είναι το κλειδί για να προχωρήσουμε μπροστά. Απολύτως. Πιστεύω ότι ενίσχυσε την ομάδα μας μακροπρόθεσμα. Μάθημα 35. Προγραμματισμός γευμάτων. Φαίνεται ότι είστε έτοιμοι για την εβδομάδα. Ναι, μου αρέσει να προγραμματίζω τα γεύματά μου εκ των προτέρων για να παραμένω οργανωμένος. Αυτό είναι έξυπνο. Εξοικονομεί χρόνο και σας βοηθά να κάνετε πιο υγιεινές επιλογές. Ακριβώς. Συνήθως επιλέγω συνταγές που ετοιμάζονται εύκολα. Προγραμματίζετε γεύματα για ολόκληρη την εβδομάδα ταυτόχρονα. Ναι, θεωρώ ότι βοηθά στη μείωση του άγχους κατά τις πολυάσχολες μέρες. Αυτό είναι λογικό. Πρέπει να νιώθεις ικανοποίηση να έχεις τα πάντα έτοιμα. Πραγματικά κάνει. Επιπλέον, μπορώ να αποφύγω τις ανθυγιεινές επιλογές τη τελευταία στιγμής. Θα πρέπει να ξεκινήσω και τον προγραμματισμό γευμάτων. Ακούγεται σαν να αλλάζει το παιχνίδι.